I'm Steve. Steve. Wolf. Wolf. Sweep. Reaper. Reaper. Zumba. Πέσε. Έλα. Πότε! Πάμε. Όχι. Παιδιά, άρε μια φορά. Μια φορά ακόμα, sorry. Εντάξει, λίγο καλή. Δεν είναι κουτουλά. Δεν είναι κουτά. Πρέπει να λέω. Για να μην κάνεις κανένας πράγματα. Σε κότα. Εντάξει. Αδερφή μου, πάμε αυτό και κολλάει. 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 Κοίτα, κάνω αυτό και...